Καλησπέρα. Είναι η πρώτη εκπομπή Back to the Dreams μαζί με τον MC Ginka. Καλησπέρα. Αρχικά θα ήθελα να σε ρωτήσω από πού κατάγεσαι. Η καταγωγή είναι από Νιγηρία. Ωραία, τα πρώτα χρόνια που ήσουν Ελλάδα, που γεννήθηκες σε Ελλάδα, έζησες κάποια ρατσιστικά σχόλια, κάποιο ρατσισμό εντός Ελλάδος? Κοίταξε να δεις, δεν είναι ότι ένιωσα κάποιον έτσι πολύ δυνατό ρατσισμό, έτσι κάποιο έντονο περιστατικό. Ήταν απλώς το θέμα ότι εκείνη την εποχή ήμασταν τις πρώτες μετανάστες και σίγουρα κάναμε αίσθηση όταν και σίγουρα σχολιαζόταν κάπως. Εντάξει, από κάποιους μεγαλύτερους ήταν λίγο πιο έντονο. Από τους νεότερους ήταν κάτι νέο, δεν το αντιμετωπίζαν έτσι με το σκληρό τρόπο αυτό που είναι τα πιτσιρίκια λίγο. Αλλά όσο πέρασε ο καιρός ξεπεράστηκε. Σίγουρα υπήρχαν κάποια περιστατικά, τα οποία εντάξει ήταν σπάνια. Να αλλάξουμε λίγο το θέμα, μειώδησε βλέπω, ο αθλητισμός στη ζωή σου κατά πόσο έχει παίξει ρόλο? Εντάξει, έκανα πολύ αθλητικά, έπαιζα μπάλα, πολύ καιρό και σε ομάδα και τέτοια και μετά πέρασα μετά το άλλαξα, πήγα μπάσκετ και έπαιξα 24-25. Έπαιζα σε ομάδα με αγώνες και τα λοιπά. Και ακόμα και τώρα πάω και τρέχω, ξέρω, γυμνάζομαι όσο μπορώ, ξέρω. Και ας αλλάξουμε λίγο θέμα. Θα ήθελα να μου πεις η πρώτη σου επαφή με το hip-hop, οι πρώτες επιρροές και ποιος θα ήθελε, ποιος σου έμαθε το πράγμα, πώς το έπαιξε? Οι πρώτες μου επιρροές, τώρα από το hip-hop, στο hip-hop ήταν οπότε ήταν να Busta Rhymes, από επιρροές από Αμερική, ξέρω. Αλλά σε επαφή με το θέμα, το φέρνει πολύ αδερφός μου, που ήταν λίγο σε πράγματα αυτά, ήξερα σε πέντε πάρα πολλές. Και με φέρνει σε επαφή με το στυλ, αυτό το είδος μουσικής. Στην αρχή, πώς ήταν το hip-hop όταν το ξεκίναγες εσύ και πώς το βλέπεις τώρα? Αν θες μιλήσεις και κατά τη διάρκεια. Σίγουρα το hip-hop στην αρχή ήταν κάποια groups τα οποία ήταν μεγάλα και τα κλασικά τα οποία λέμε τώρα. Σίγουρα ήταν λίγο πιο δύσκολα, άσχετα μα υπήρχαν δισκογραφικές τότε που υποστηρίζανε τα συμμετοχήματα όπως ήταν η FM, Records και η Universal που είχαν τις FSC και τους DXC αντίστοιχα. Και μετά κάποια άλλα συμμετοχήματα όπως ήταν που ξεπερδίσανε τα φανάμα ή τις παρεμβολές. Το τώρα είναι, νιώθω ότι είναι σε καλή φάση το hip-hop. Γιατί σίγουρα μπορούν να κάνουν πράγματα μόνα τους τα συγκροτήματα ή οι καλλιτέχνες μέσω του YouTube, μέσω του ίντερνετ που έχουν κατεβάσει τα ακούσει ο κόσμος. Και βλέπουμε ότι πολλά συγκροτήματα έχουν τον κόσμο, τους ακούει ο κόσμος, τους αγαπάει ο κόσμος και υπάρχει μια σκηνή η οποία μπορεί να πεις ότι είναι underground, δηλαδή δεν υποστηρίζεται από κάποια δισκογραφική. Το hip-hop αυτό που ξέρουμε και γουστάρουμε, και αυτό που προβάλλεται σαν hip-hop στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Βλέπουμε ότι έχει μεγαλώσει αυτή η κατάσταση και ότι καθένας υπάρχουν πάρα πολλοί καλλιτέχνες σε όλη την Ελλάδα, αξιολόγοι, που κάνουν πράγματα και σκεφτείτε σε καλή φάση. Σε μια καλή πάσα. Η επόμενη ερώτησή μου θα ήταν αν πιστεύεις ότι αμφίζει τώρα το hip-hop ή είμαστε λίγο πριν αυτή την άμφιση? Η άμφιση εδώ και πολύ καιρό, έτσι πιστεύω. Αυτό που είπα και πριν. Υπάρχουν πολλοί καλλιτέχνες παντού. Καλλιτέχνες που γεμίζουν μαγαζιά που βλέπεις ότι έχει 900 άτομα μετά το live. Που παλιότερα αυτό ήταν λίγο πιο δύσκολο. Άσχετα άμα και δεν θέλω να αμφισβητήσω τους παλιούς και τα παλιοί είναι τα κλασικά, κλασική φοβερή εποχή τότε. Αλλά τώρα το θέμα είναι ότι υπάρχουν πάρα πιο πολλοί μουσείς και το κοινό νομίζω ότι έχει μεγαλώσει λίγο. Είναι πιο μεγάλο και δεν είναι ότι
ανακυκλώνεται ή φεύγει κάποιος και είναι το επιξενικάς και ακόμα επιξενικάς. Εντάξει, υπάρχει όμως έχει μεγαλώσει και φαίνεται αυτό. Στην ανταπόκριση που σε διάφορους καλλιτέχνες, για καλλιτέχνες να πάνε να κάνουν tour, κάνουν διάφορα. Είναι παράδειγμα αυτό κάποιο δύσκολο. Ήταν κάποιες συγκεκριμένες πόλεις που μπορείς να κάνεις live, όπως ήταν στα Ανέγε, για να πας και στη... Δεν ξέρω, το ψηγκάρι μπορείς να πας. Εντάξει, δεν ξέρω, αυτό είναι φτάνωση. Είναι πράγμα που πας, κάνεις στην Σπάδα, κάνεις και στην Κρήτη, το Σάνι, Δράμα, Βόλο, Άρισα. Τώρα πες μας πώς συνέδεσαι στην Τελείως άλλοι 10 ερωτήσεις. Τόσο γρήγορα. 10 ερωτήσεις είναι αυτές που μου κάνεις τώρα. Ήτανε μαζί. Τις μάζεψα. Πες μας τώρα πώς συνέδεσαι στην ελληνική κουλτούρα με την Νιγηριακή. Με τι? Νιγηριακή. Το πεις καλά. Όντως, άτομο το οποίο έχω κάποιες βάσεις από την αφρικανική κουλτούρα και ζώντας στην ελληνική κοινωνία σίγουρα θα υπάρχει μια μίξη πραγμάτων, μια μίξη κουλτούρων και φαίνεται και στη μουσική που κάνω. Αυτό τώρα δεν είναι ότι προσπάθησα να το κάνω, πώς έγινε μόνο γιατί των πραγμάτων έτσι θα γίνει, ξέρω εγώ. Κατάλαβες. Πες μας λίγα λόγια για το Μαχόκ. Το Μαχόκ είναι μια παλέτα, μια πλατφόρμα καλλιτεχνών του δρόμου που απαρτίζεται από MCs, από graph writers, από producers. Είναι ένα τεράστιο πράγμα το οποίο όσο πάει θα μεγαλώνει και υπάρχουν και διάφοροι γνωστοί MCs και πιο νέοι MCs που είναι στη φάση και όλο το θέμα είναι ότι υπάρχει μια μαζική παραγωγή και υπάρχει κάτι σαν ένα εργοστάσιο με την καλή κοινωνία που παράγει μουσική, παράγει έργο με βάση αυτό του δρόμου την αισθητική. Πες μας λίγα λόγια για τη συνεργασία σου με το Φιλιππουλιάκη. Είναι από 5 χρόνια. Ήταν μια ωραία συνεργασία, αποκόμισα διάφορες εμπειρίες και μαθήματα από αυτή τη συνεργασία. Η γνωριμία μας έγινε μέσω ενός τρίτου, του Μάρκο Τσιλοκομόντο, μας ήρθε σε επαφή. Μιλήσαμε, ταιριάξανε τα φώτα μας και πήγε αυτό που βγήκε. Πιστεύω είναι κάτι εξωπρεπές και κάτι πολύ καλό το οποίο αγκάλιασε ο κόσμος. Έχουμε μάθει τώρα ότι παίζεις ένα συγκρότημα μπάσο. Πες μας λίγα λόγια γι' αυτό. Παίζω καιρό σε αυτό το συγκρότημα μπάσο. Κοντά 8 χρόνια, πήρα την Direct Connection. Πού το έχεις μάθει ρε φίλε, αφού το έχεις... Υπάρχει αυτό. Είναι αυτή η καινούργια ερώτηση. Τέλος πάντων, είναι μια μπάντα που παίζει electro dub, με έναν ήχο πιο digital. Έχουμε και live τώρα στις 22 Μαρτίου στο Bios. Εκεί, όλοι. Και είναι μια πολύ καλή προσπάθεια, μια πολύ καλή φάση. Είναι ένα άλλο πράγμα, άλλο project πέρα από το hip hop. Δεν ξέρετε ότι ασχολούμαι και με άλλα εκκλησίες. Και είναι μια ωραία κατάσταση. Πώς βρίσκεσαι μουσικά τώρα και ποιες είναι οι προσδοκίες σου για το μέλλον? Μουσικά τώρα είμαι σε διάφορα θέματα. Εντάξει, συνεργάζομαι με τους Mamba σε επίπεδο live. Έχω και την μπάντα μου που σίγουρα θα κάνουμε κάποιες εμφανίσεις στο προσεχές μέλλον. Ετοιμάζω ένα άλμπουμ το οποίο θα βγει σε καραντήμινο πιστεύω. Θα είναι hip hop και λίγο reggae και μετά θέλω να δουλέψω με την μπάντα μου ένα δίσκο πιο οργανικό, έτσι, πιο μουσικό θα είναι. Οι προσδοκίες μου είναι να είμαστε καλά, είμαι καλά, με υγεία, χαρά, αγάπη και να προσπαθώ να δημιουργώ και να προσπαθώ να γίνουμε καλύτεροι σε αυτό που κάνω. Αυτές είναι οι προσδοκίες. Τώρα έχουμε δει σε διάφορες θεατρικές παραστάσεις. Πώς προέκυψε αυτό με το θέατρο? Με το θέατρο, γι' αυτό πριν από 9 χρόνια είχα παίξει μια ταινία στον Όμηρο του Κωνσταντίνου Γιάνναρη και από εκεί ο παραγωγός της ταινίας με πρότεινε να παίξω σε μια παράσταση του Φέστεν την εποχή με τη Θέμηνα του Παραζάκα, τον Κωνσταντίνο τον Παρκουλάκη, τον Στάνκογλου και διάφορους άλλους αξιόλογους ηθοποιούς.
Και μετά σιγά σιγά, μη έχοντας με την παιδεία, την εκπαίδευση που έχω πάει σε μια σχολή, σε μια σχολή υποκριτικής, μπήκα σε αυτό και έχοντας μια εμπειρία από το να εκτίθεμαι, προσπάθησα να μπορούσα να προσαρμοστώ στις απαιτήσεις του εκάστοτε ρόλου. Έχω παίξει και τον Οδυσσέα σε ένα έργο που λέγεται Νίκαια, της Φένιας στο Παυλόπουλο, σε ένα άλλο έργο που λέγεται Indian Summer, και τώρα τελευταία είχα παίξει σε μια παράσταση που λέγεται Αιώνια Ερήμη. Αυτά. Τώρα, ποια είναι η γνώμη σου για την Άκτα? Για την Άκτα, σίγουρα είναι ένας νόμος ο οποίος κρύβει πολλά παραθυράκια και μπορούν να πιαστούν διάφοροι επιτίβοι από αυτό και να υποφεληθούν, κάνοντας διάφορες ενέργειες στο όνομα της πατέντας, στο όνομα του copyright, που αυτό μπορεί τον κόσμο να, όντας υπνοτισμένος και μην ξέροντας πολλά πράγματα για αυτόν τον νόμο, να βρεθεί στη θέση του να είναι ποινικά διωκόμενος, επειδή μοίρασε, ας πούμε, έστειλε ένα email, ένα κομμάτι το οποίο είναι από μια, είναι καταγεγραμμένο, ας πούμε, με πνευματικά δικαιώματα. Και σίγουρα από αυτά τα πνευματικά δικαιώματα δεν πληρώνονται οι πνευματικοί ιδιοκτήτες. Υπάρχει ένα μεγάλο θέμα, το οποίο δεν πιάνει μόνο τον ηλεκτρονικό κόσμο, πιάνει κιόλας και άλλους τομείς, όπως είναι τα φάρμακα, τα οποία δημιουργούνται για να φτιάχνονται να είναι φτηνότερα, γιατί κάποια φάρμακα είναι πολύ ακριβά και είναι από μεγάλες εταιρείες, οι οποίες έχει κάποια φάρμακα για το AIDS, μπορεί να είναι copyrighted, να έχουν τα δικαιώματα κάποιες εταιρείες πολύ μεγάλες και να μην αφήνουν διάφορους άλλους που ασχολούνται με την εναλλακτική ιατρική και φαρμακολογία να παράγουν, να παρασκευάζουν και αυτά τα φάρμακα. Και έτσι και αυτοί να βρίσκονται ποινικά διωκόμενοι. Είναι μια κατάσταση η οποία είναι πολύ δύσκολη και πολύ σκληρή και θα πρέπει να την αντιμετωπίσουμε και όλοι να αφυπνιστούμε και να την καταπολεμήσουμε. Όταν ακούς τη φράση Back to the Dreams, τι σου έρχεται στο μυαλό? Back to the Dream λέγεται πίσω στο ιδανικό, στο ιδεατό, σε αυτό που γνωρίσαμε, σε αυτό το αγνό, το όνειρο. Το όνειρο είναι κάτι το οποίο θέλουμε, πίσω στο όνειρο. Πίσω στο όνειρο. Ότι να μην ξεχάσεις για αυτό που πλάστηκες να γίνεις, βιογραφικά, για αυτό που ονειρεύεσαι, μην το ξεχάσεις. Και έτσι επανέρχεσαι πίσω στο όνειρο, στο σκοπό σου, στο στόχο σου. Λοιπόν, εδώ, Back to the Dream, αυτή η εκπομπή τι θα κάνει stream, έρχομαι εδώ πέρα, ναι, με το team, δημοσιογράφια, αλητία, εδώ, ρήμα και άλλη μία ιστορία, βγάζω εδώ, ρήμες με φαντασία, από εκεί περνάει μία οπτασία, μα συνεχίζω εδώ πέρα την αδιουργία, συνεχίζω να χώνομαι εδώ πέρα και ορίζω, καθαρίζω το μυαλό μου καθώς πήγα πίσω στο όνειρο. Το freestyle αυτό δεν είναι παμπώνυρο, είναι αγνό. Έρχομαι εδώ πέρα και ψάχνω να βρω τι θα πω. Ναι, πρέπει να βρω το σκοπό, το στόχο τον καλό. Σε παρακαλώ, έλα εδώ πέρα να σε νιώσω. Δεν προκαλώ κανέναν MC, απλώς θέλω να τον φέρω εδώ στην τελετή και να ακουστεί, να διατρευτεί. Είναι η φάση η σωστή, χεριά ψηλά γιατί ξεκίνησε η γιορτή. Back to the Dream.